Το στρατηγικό σχέδιο της τουριστικής ανάπτυξης των Ιωαννίνων, ως ένας πολλά υποσχόμενος προορισμός στις διεθνείς τουριστικές αγορές, παρουσιάστηκε το βράδυ της Παρασκευής σε μεγάλη εκδήλωση. Η όλη προσπάθεια αποτελεί προϊόν συνεργασίας του Δήμου Ιωαννιτών, της Ένωσης Ξενοδόχων και του Επιμελητηρίου, και όλο το project στηρίζεται στο συνδυασμό παλιού και νέων αντιλήψεων. Γι' αυτό και φέρει το σύνθημα «Ιωάννινα Old New You». Η παρουσίαση ξέφευγε από τα συνηθισμένα και οι υπεύθυνοι επικοινωνίας που την ανέλαβαν την έκαναν πιο διαδραστική, καθώς οι παρευρισκόμενοι είχαν τον πρώτο λόγο. Πολλές φορές κλήθηκαν να απαντήσουν αντικειμενικά σε ερωτήματα όπως αν δεν ήταν γεννιώτες, αν επισκέπτονταν τα Γιάννενα με όσα είδαν στα βίντεο, πώς τους φαίνεται η πόλη, αλλά και ποια είναι τα συγκριτικά πλεονεκτήματα αυτής έναντι άλλων περιοχών που ενδεχομένως έχουν επισκεφτεί. Ανατολή λοιπόν, μέχρι την Κυρίση και όσο περιβάλλον, τόσο και πολιτισμό και παράδοση. Από τα ψηλά βουνά μέχρι τις ηλιόλουστες παραλίες, από το έλοξο παρελθόν μέχρι το ενεργητικό και δυναμικό παρόν. Ανάπαυση, χαλαρότητα, ευκολία στην πρόσβαση, χαμηλό κόστος, φιλόξενοι άνθρωποι. Εγώ νομίζω ότι αυτά ήταν τεράστια χαρακτηριστικά των Ιωαννίνων και στο ξεκίνημά τους και καθώς τα προχωρούν. Είναι αυθεντικά, είναι όμορφα, έχουν ομορφιά και στη θέα και στην ουσία. Είναι τρομερές δραστηριότητες που να κάνει κανείς εδώ. Είναι απολαυστικά, είναι ρομαντικά, είναι απνά. Αυτός είναι ένας τρομερός προορισμός. Το σχέδιο εκπονήθηκε μετά από μελέτη που διενεργήθηκε από τους εξειδικευμένους εμπειρογνώμονες και επαγγελματίες του κλάδου που επιλέχτηκαν σε συνεργασία τόσο με την Ειδική Επιτροπή που συγκροτήθηκε αποτελούμενη από εκπροσώπους των εμπλεκόμενων φορέων, όσο και τη συνεργασία πεντάστερων ξενοδοχείων της πόλης και μεγάλων τοπικών επιχειρήσεων και οργανισμών. Το έργο έχει ορίζοντα τετραετίας και οι εμπλεκόμενοι φορείς αναμένουν να προσφέρει στον τόπο πολλαπλά ωφέλη τόσο άμεσα στον τουριστικό κλάδο, όσο και στην ευρύτερη οικονομική και κοινωνική ανάπτυξη και ανάδειξη της ταυτότητας του προορισμού. Το παρόν στην εκδήλωση έδωσαν μεταξύ άλλων οι Δήμαρχοι Ιωαννίνων και Θεσσαλονίκης Θωμάς Μπέκας και Γιάννης Μπουτάρης αντίστοιχα, ο Περιφερειάρχης Επειρολέκος Καχρημάνης, ο Μητροπολίτης Ιωαννίνων κ. Μάξιμος, ο Πρόεδρος του Επιμελητηρίου Ιωαννίνων Γιάννης Μίτσης, ο Βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ Γιάννης Στέφος, αντιδήμαρχοι, δημοτικοί και περιφερειακοί σύμβουλοι και εκπρόσωποι φορέων, αλλά και πολλοί επαγγελματίες του τουρισμού. Το λόγο πήραν ο Αντιδήμαρχος Υπεύθυνος για τον Τουρισμό Νίκος Γκόλας, ο οποίος αναφέρθηκε στα πλεονεκτήματα της περιοχής, ο Δήμαρχος Θεσσαλονίκης, ο Δήμαρχος Ιωαννίνων, ο Περιφερειάρχης, ο Μητροπολίτης και εκπρόσωποι του Επιμελητηρίου. Προσπάθησα να μπω στη θέση του ανθρώπου που θα δει τον τόπο μας για πρώτη φορά. Και πραγματικά εντυπωσιάστηκα. Δεν είναι ότι είδα εικόνες που δεν ήξερα, δεν είναι ότι είδα κάτι που δεν. Ότι ήταν μια δράση που δεν ήξερα τι γίνεται. Είναι ότι τα είδα όλα μαζί, τα είδα πολύ ωραία παρουσιασμένα, τα είδα με τη σωστή σειρά. Μου παρουσιάστηκε στρατηγικά πώς θα ξεκινήσουμε, πώς θα ελιχθούμε και πραγματικά είπα αυτό να πάω εδώ διακοπές. Και Old New You. Εδώ σε θέλω. Το Old New You, όταν το είδα μεταξύ πολλών άλλων, είναι αλήθεια λόγο, είδα τα Γιάννηνα. Στο είδα την ιστορία που είναι παντού γύρω μας. Στις στοές, στα σοκάκια, στο κάστρο. Στο Λιού είδα τις νέες αντιλήψεις, τις σύγχρονες υποδομές της πόλης μας. Είδα όμως και τις νέες εμπειρίες που να έχει οποιοδήποτε στην περιοχή μας. Και στο Λιού είδα εμάς, τους φιλόξενους, τους ανθρώπινους, σε προσωπικό και άμεσο. Είδα τα Γιάννη. Στη Θεσσαλονίκη, πριν από 4 χρόνια, όταν πρωτοβγήκα δημόσια, έκανα μια μέσα στο οργανισμό τουρισμού. Φέραμε πειράνα. Ο Τάσος ο Δίκας ξέρει την ιστορία. Και είναι ένα στόχο που πρέπει να βάλετε. Να έρθει στη Θεσσαλονίκη, στα Γιάννενα, να δει Γιάννη. Το δεύτερο, το οποίο είπα τότε, είναι ότι πρέπει αυτή τη δουλειά χρειάζεται λεφτά. Με προτές δεν πάω ποτέ βγάλω. Και τα λεφτά αυτά δεν τα λύνει το κράτος. Αυτά τα λεφτά θα βγουν από την ίδια τη δουλειά. Τι κάνουν σε όλο τον κόσμο, έχουν τέλος για νυχτέρευση στα ξενοδοχεία. Μισό ευρώ, 1 ευρώ. Τέλος για νυχτέρευση στα ξενοδοχεία. Δεν το πληρώνει ο ξενοδόχος, δεν είναι από τη τσέπη του ξενοδόχου. Το πληρώνει ο πελάτης. Και το πληρώνει ευχαρίστως. Στο Μιλάνο, εδώ είναι η Ιωάννα, που είναι. Στο Μιλάνο είναι 4 ευρώ. Πόσο είναι η Ιωάννα? 4 ευρώ τέλος για νυχτέρευση. Είναι δηλαδή ένα οργανισμό στο ξενοδοχείο και από κάτω γράφει 4 ευρώ τέλος για νυχτέρευση.
είναι αποδεκτό σε όλο τον κόσμο από όλους τους παράγοντες. Ας έρθει σε ένα ποσό και γίνεται η επαγγελματική οργάνωση του τουρισμού, που θα πει τι, οι ξενοδόχοι, οι ταξιτζίδες, οι λεωφορεζίδες, οι ταβερνιάριδες, τα εστιατόρια, όλοι όσοι έχουν επαφή με το αυτό, κάνουν μια οργάνωση. Πρέπει εμείς, παιδιά, δεν είναι τα δικαιώματα μας. Πρέπει να έρθει κόσμο. Να γεμίσει τα δωμάτια, να γεμίσει τα τραπέζια, να γεμίσουν τα ταξί. Αυτούς τους θέλουμε. Δεν ξέρουμε τι δουλειά εμείς. Πρέπει να φωνάξουμε 1, 2, 3 επαγγελματίες. Δεν θέλουμε το κράτος. Και αυτά το είδαμε. Είδαμε τι κάνει. Το κράτος, το μόνο που έχει κάνει μέχρι τώρα, είναι τα νησιά και οι παραλίες. Η Βόρειος Ελλάδα, από την Πάρκα μέχρι την Αλεξανδρούπολη, παντελώς άγνωστη παντού. Από το εδώ αισθητήσει. Και αν δεν το πάρουν οι επαγγελματίες στα χέρια τους, δεν πρόκειται να το μάθει ο πρόσωπος. Και για να το πάρουμε στα χέρια πρέπει να το συνειδητοποιήσουμε και πρέπει μέσα σε όλο αυτό το πακέτο, όλα αυτά τα ωραία μέρη, όλα αυτά τα ωραία πράγματα που υπάρχουν και όχι μόνο δεν τα ξέρουμε σαν Έλληνες, δεν τα εκτιμούμε κιόλας. Ξεκινάει και ένα ταξίδι με πραγματικό σχέδιο πτήσης. Και είναι η πρώτη φορά που γίνεται αυτό το πράγμα στα Γιάννηνα και χαίρομαι πάρα πολύ. Θα ευχαριστώ από το λόγο αυτό που είπε ο Γιάννης, ότι όταν ξεκίνησα σαν δήμαρχος να συζητάμε με τους εργάτες μου, ότι παιδιά κάτι πρέπει να κάνουμε σχέση με τον τουρισμό, τους ξεκαθάρισα την αρχή ότι παιδιά αυτοί οι συνεργάτες θα είναι όλα τα άλλα, αν δεν κάνουμε κάτι στη συνεργασία με τους επαγγελματίες του κλάδου. Αν δεν βάλουμε κάτι στους επαγγελματίες του κλάδου, να συζητήσουμε και μαζί να σχεδιάσουμε, δεν πρόκειται να καταφέρουμε τίποτε. Θέλω να το πω ότι πραγματικά νομίζω ότι κουράστηκα στην αρχή να πείσω όλους τους επαγγελματίες του κλάδου να καθίσουν και να συζητήσουν μαζί. Δεν ξέρω τι να παρελθώ, κάποιες προκαταλήψεις. Καθίσαμε όμως στο τέλος. Καθίσαμε, πήραμε την απόφαση και είπαμε θα κάνουμε μια δουλειά την οποία θα χρηματοδοτήσουμε όλοι μαζί και σιγά σιγά όπως που κάνει αυτό στην πορεία θα πρέπει να περάσει στους επαγγελματίες του κλάδου και βέβαια ο Δήμος θα πρέπει να είναι από πίσω να στηρίζει πολιτικά όλη αυτή την ιστορία. Και βέβαια από εκεί πέρα έγινε μια επιτροπή, έγινε ο σχεδιασμός, απευθυνθήκαμε σε επαγγελματίες, έγινε αυτή η εξαιρετική δουλειά και σήμερα μας προσέλευε αυτό το εξαιρετικό αποτέλεσμα. Χαιρετίζουμε και εμείς ως Περιφέρεια Επίρου την προσπάθεια που κάνει ο Δήμος Ιωαννητών στο θέμα του τουρισμού και είναι ένα κομμάτι της σύνθεσης όλης που επιχειρεί αυτή την εποχή η Περιφέρεια της Επίρου. Ο δρόμος είναι πολύ μακρύς, θέλει πολλή δουλειά, αλλά τίποτα δεν πάει χαμένο. Ξεκινήσαμε από την Τουρκία, πήγαμε στο Ισραήλ. Και αλήθεια είναι ότι στην Τουρκία δεν έχουμε αποτελέσματα ακόμα, αλλά έχουμε από το Ισραήλ. Όλα τα ορεινά μας, ειδικά το Ζαγόρι, δουλεύουν από το Ισραήλ. Και πηγαίνουμε παντού, όλα πηγαίνουμε συντεταγμένα και συνεργαζόμενοι. Μέσα είναι όλοι οι ασχολούμενοι με τον τουρισμό στην Ήπειρο. Δεν λέμε με αποκλεισμούς, αλλά με σύνθεση και με δουλειά όλοι μαζί. Θέλουμε πολλή δουλειά. Αυτή την εποχή η Περιφέρεια Επίρου προσπαθεί να βοηθήσει και με άλλον τρόπο τον τουρισμό. Είμαστε η μοναδική περιφέρεια της Ελλάδος που δημοπρατήσαμε έργα από το 14-20. Τα 5 θέατρα της Υπήρου που κάνουμε ένα συνδετικό κρίκο σε όλη την Ήπειρο είναι μια προσπάθεια που είναι όχι μόνο τουρισμός αλλά και στήριξη και προβολή των τοπικών προϊόντων στα σημεία όλα αυτά με ένα όνομα που θα είναι γύρω από τα 5 θέατρα. Η δεύτερη προσπάθεια μεγάλη που είναι όλα αυτά τα παράδια που δυστυχώς τα έδειχνε αλλά ποτέ δεν τα έφτιαχνε και φτάσαμε σε μερικές περιοχές να είναι η απαξίωση του τουρισμού. Εμείς θεωρούμε ότι πρέπει να έχουμε παντού βιολογικό καθαρισμό και απογοητεύσεις. Έτσι δημοκρατήσαμε από τον Αμβρακικό μέχρι τα σύνορα με την Αλβανία. Όλα αυτά ξεκίνησαν και έτσι θα περπατήσουμε για να δώσουμε σε όλους αυτούς που ασχολούνται με τον τουρισμό αυτά που έχουμε υποχρέωση να τους δώσουμε εμείς ως υποδομές. Με το Δήμο Ιωαννητών, όπως και με όλους τους Δήμους της Υπήρου, αλλά και τους ανθρώπους του τουρισμού, αλλά και της παραγωγής, γιατί πλέον τις εκθέσεις δεν πηγαίνουν μόνο ως ως έκθεση τουριστική, πηγαίνουμε και με τους ανθρώπους που παράγουν τα προϊόντα στην περιοχή μας, όλα μαζί. Δεν θεωρούμε ξεχωμένο τον τουρισμό από αυτό.
διότι είναι ένας εξαιρετικός τόπος, με εξαιρετικούς ανθρώπους, με μεγάλη ιστορία, η οποία αποτυπώνεται παντού και στα εξαιρετικά μνημεία πνευματικότητας. Βεβαίως, από την αρχή προσπάθησα να προκαλέσω με κάθε τρόπο κάτι το οποίο το θεωρώ ένα τεράστιο πνευματικό μέγεθος και ταυτόχρονα ένα τεράστιο παιδαγωγικό και κοινωνικό μέγεθος. Και αυτό είναι η συνέργεια. Η συνέργεια μεταξύ των ανθρώπων. Η συνέργεια μεταξύ των φορέων. Θεωρώ ότι είναι ένα στοιχείο το οποίο πρέπει να το καλλιεργήσουμε με κάθε τρόπο. Με κάθε τρόπο. Και χαίρομαι πάρα πολύ που το αποτέλεσμα αυτό το οποίο βλέπουμε σήμερα, αυτή η εργασία, είναι αποτέλεσμα συνεργειών. Χαίρομαι πολύ γι' αυτό. Και πρέπει να συνεχίσουμε, πρέπει να προχωρήσουμε σε αυτή την κατεύθυνση. Δεν πρέπει να είναι κανείς μόνος. Δεν πρέπει να προσπαθούμε χωρίς να λαμβάνουμε υπόψη μας τους άλλους. Είναι διαφορετικές οι δυνατότητες ενός προσώπου, ενός φορέα, όταν είναι μόνος του, και εντελώς διαφορετικές οι δυνατότητες, πολλαπλασιάζονται οι δυνατότητες όταν συνεργούν περισσότεροι. Όταν βάλει ο καθένας τη γνώση του, όταν βάλει ο καθένας την εργασία του, όταν βάλει ο καθένας το χαρίσμα του. Εμείς λοιπόν σαν Μητρόπολη προσπαθήσαμε να προκαλέσουμε πολλές φορές σε αυτή την κατεύθυνση, είτε καλώντας ειδικούς από διάφορες περιοχές, όχι όμως για την Μητρόπολη, αλλά για το Δήμο και για την Περιφέρεια και για όλους τους φορείς που είναι σχετικοί με το αντικείμενο του τουρισμού. Και επίσης προσπαθήσαμε να βοηθήσουμε χρησιμοποιώντας εθελοντές, η εργασία που είπατε είναι εθελοντική εργασία, και ευχαριστώ δημόσια τους ανθρώπους που βοήθησαν να γίνουν κάποια βίντεο, τα οποία μάλιστα αυτές τις ημέρες μεταγλωτίζονται. Ήδη στις Βρυξέλλες είχαμε το αγγλικό, ετοιμάζεται το γαλλικό, το γερμανικό κτλ. Και ήδη συζητούμε και για τα ρωσικά. Και υπάρχει και ένα μεγαλύτερο βίντεο από τα 8-9 λεπτά που είδαμε στο Βέλγιο, που είναι 20 λεπτό βίντεο, και αυτό πλέον έχει αφήγηση, είναι έτοιμη η αφήγηση και αρχίζει να μεταγλωτίζεται και αυτό. Κάναμε και μια άλλη εργασία. Όταν ήμουν στην Αθήνα, υπήρχε ένα μεγάλο πρόγραμμα ψηφιακής σύγκλησης που μεταξύ άλλων είχε έναν τομέα πολιτισμό και έναν τομέα θρησκευτική περιήγηση. Σε αυτό λοιπόν το πρόγραμμα παρακάλεσα τον Αρχιεπίσκοπο τον Μακαριότατο και συμπεριελάβαμε 7 μνημεία θρησκευτικά των Ιωαννίνων, τα οποία πλέον είναι ψηφιοποιημένα, τρισδιάστατα, μπορεί κάποιος να τα επισκέπτεται διεθνώς μέσω του διαδικτύου, μέσω της σελίδας της Αρχιεπισκοπής, και να βλέπει αυτά τα θρησκευτικά μνημεία, τα οποία είναι των Ιωαννίνων και της Υπήρου και της Πατρίδος μας. Εγώ, όντως, βλέποντας όλη την εικόνα σήμερα και συμμετέχοντας, όπως λέει ο Δήμαρχος, στο σκληρό πυρήνα της ομάδας, είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος, αλλά πρέπει να σας πω ότι ξεχάσαμε κάτι, κύριε Κέρδη. Είμαι σίγουρος. Ξεχάσαμε το λόμπι των γενιωτών που το είδαμε στο Βέλγιο. Αγαπητοί συμπατριώτες και συμπολίτες, αυτό που είδαμε όταν πήγαμε στο Βέλγιο ήταν αντριχιαστικό. Υπάρχουν γενιώτες, και όπως είπε ο Δήμαρχος, μας έχουν επισκεφτεί και σήμερα εδώ, και τους είδαμε μεγάλη χαρά και συγκίνηση, σε πολύ σημαντικές θέσεις στο Βέλγιο και στις Βρυξέλλες, επαγγελματίες πετυχημένοι στις Βρυξέλλες και στο Βέλγιο, που αγκάλιασαν αυτή την προσπάθειά μας και κάναμε πράγματα που θα τα δούμε λίγο αργότερα, γιατί δεν είναι ακόμη έτοιμα. Άρα λοιπόν, επειδή οι γενιώτες και οι υπηρώτες είναι παντού, όντως, και όχι απλά παντού, πετυχημένοι παντού, σε πολύ καλές θέσεις, σε υψηλές επαγγελματικές επιτυχίες, νομίζω, κύριε Κέρμη, και η ομάδα μας τουλάχιστον το έχει συζητήσει, ότι εμείς θεσμικά να αξιοποιήσουμε και αυτό το προσώπημα.